Οι εξελίξεις τρέχουν συνεχώς, τα δεδομένα αλλάζουν, παρουσιαστήκαν διάφορες καινοτόμες μέθοδοι και στην άποψη της διάγνωσης και στις θεραπείες. Καινούριες θεραπείες, καινούρια θεραπευτικά σχήματα για παθήσεις όπως είναι οι παθήσεις της οχράς κοιλίδας, για μερικές χειρουργικές τεχνικές και παραλλαγές της για παθήσεις όπως είναι το γλαύκομα, στην χειρουργική του καταράκτη, καινούργιοι φακοί, καινούρια υλικά που χρησιμοποιούνται στις επεμβάσεις αυτές. Ποιο είναι το πιο σημαντικό θέμα το οποίο απασχολεί σήμερα τον οφθαλμίατρο? Κοιτάξτε, είναι πολλά τα θέματα. Το πιο σημαντικό θέμα σήμερα, εκείνο που κυριαρχεί στον τόπο μας γενικά λόγω της οικονομικής κρίσης, είναι τα διάφορα προβλήματα που προκύπτουν με τα φάρμακα, με τα χειρουργικά υλικά, με ελλείψεις που υπάρχουν στα δημόσια νοσοκομεία, με μια δυσπραγία γενικώς, η οποία προέρχεται κυρίως από την οικονομική κατάσταση. Να μας πείτε και λίγα λόγια για το συνέδριο, το οποίο έχει γίνει θεσμός πλέον. Κοιτάξτε, το συνέδριο συμπληρώνει σχεδόν μισό αιώνα ζωής. Είναι από τα παλαιότερα και πιο μακροβιότερα μάλλον συνέδρια επιστημονικών εταιριών. Είναι το 47ο, έχει γίνει ένας θεσμός καταξιωμένος που συγκεντρώνει όλους τους Έλληνες οφθαλμιάτρους με μεγάλη αποδοχή, που βοηθάει και στην επιστημονική συζήτηση και εξέλιξη και ανέλυξη, αλλά και στη σύσφυξη των κοινωνικών σχέσεων των μελών του.